Το βραβείο καλύτερης δασκάλας απονέμεται στη Δόκτωρ Μαρία Φραγκάκη, την κυρία Μαρία μας, την περήφανη δασκάλα Της μας. καλύτερης δασκάλας πηγαίνει στην κυρία Μαρία, διότι κατάφερε να κάνει κάτι το οποίο υπό άλλες συνθήκες θα ήταν μια διεκπαιρεωτική υποχρέωση στην καθημερινότητα. Η κυρία Μαρία κατάφερε να το κάνει την καλύτερη δημιουργική απόδραση από την καθημερινότητα και την ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και για άλλους προφανώς λόγους είναι η καλύτερη δασκάλα, αλλά με τους πούμε δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Οπότε ναι, το βραβείο της καλύτερης δασκάλας πηγαίνει στην κυρία Μαρία. Αν μπορούσα λοιπόν εγώ να δώσω το βραβείο καλύτερης δασκάλας, θα το έδινα σίγουρα σε εσάς, κυρία Μαρία, για αυτή την τόσο όμορφη και δημιουργική διαδρομή στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα και σίγουρα όχι μόνο σε ακαδημαϊκό επίπεδο. Έμαθα για τη δημιουργία, για τη συνδημιουργία, για την επικοινωνία, τη συνεργασία, με έναν τρόπο πολύ ξεχωριστό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα γι' αυτό. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε στο μέλλον και εύχομαι ολόψυχα να συνεχίσετε να εμπνέετε με τον ίδιο τρόπο πολλούς ακόμα φοιτητές από εδώ και πέρα. Και να τώρα που αυτές οι ομαδικές δραστηριότητες που τόσο πολύ μας άγχωναν θα μας λείψουν. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, καλημέρα. Από το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Τι εννοείται δεν ήταν εκεί? Και φυσικά ήταν εκεί. Και εκεί και εδώ και παντού. Η κυρία Μαρία Φραγκάκη ήταν πάντα έτοιμη να μας ακούσει, να μας εξηγήσει πως κάθε πρόβλημα έχει τη δική του λύση. Ήταν η δασκάλα που μας βοήθησε να βρούμε τη φωνή μας. Πάντα πρόθυμη, ευέλικτη να προσαρμοστεί και πάντα δίπλα μας. Ήταν εκείνη που μας δίδαξε όχι μόνο γνώση, αλλά και τόσα άλλα, που είδαν τον καθένα μας ξεχωριστά και όλους μαζί σαν μία ομάδα. Ήταν και είναι η καλύτερη δασκάλα, η δασκάλα η δικιά μας, της καρδιάς μας. Το βραβείο λοιπόν καλύτερης δασκάλας απονείμεται σε αυτή που ήταν πάντα εκεί για μας. Το βραβείο της καλύτερης δασκάλας δίνεται στην κυρία Μαρία, γιατί κατάφερε να μας μεταδώσει όσα και η ίδια υποστηρίζει, τη σημασία της ομαδικότητας, της συνεργασίας, του σεβασμού, της ενσυναίσθησης και πάνω απ' όλα κατάφερε με τα ζεστά της λόγια, την αγάπη της για μας τα παιδιά της όπως μας αποκαλεί, να γεφυρώσει την απόσταση σε ένα εξ αποστάσεως πρόγραμμα και να μας κάνει να αισθανόμαστε τόσο κοντά και οικεία μαζί της. Κυρία Μαρία, σας ευχαριστούμε πολύ για όλα. Το βραβείο καλύτερης δασκάλας δίνεται στην κυρία Μαρία γιατί κατάφερε εξ αποστάσεως κιόλας να μετατρέψει την οθόνη μας σε σκηνή μάθησης, γέλιου και έμπνευσης. Με ένα μαγικό τρόπο που ούτε ο Χάμπερμας δεν θα εξηγούσε εύκολα, μας οδήγησε στη χειραφέτηση μέσα από χαμόγελα, συζητήσεις και μικρές στιγμές που έκανα το μάθημα να περνάει σαν παιχνίδι. Κυρία Μαρία, το βραβείο καλύτερης δασκάλας πηγαίνει σε εσάς γιατί αγγίξατε τις καρδιές μας, αλλάξατε τον τρόπο που βλέπουμε τη γνώση και μας δείξατε τι σημαίνει να καθοδηγείς μια αγάπη. Σας ευχαριστούμε όχι μόνο για όσα μάθαμε, αλλά για όσα νιώσαμε μαζί σας. Το βραβείο καλύτερης δασκάλας πηγαίνει στην κυρία Μαρία, γιατί δεν μας δίδαξε μόνο γνώσεις, αλλά μας άγγιξε βαθιά ως ανθρώπους. Μας υποδέχθηκε με ανοιχτό μυαλό, με τρυφερότητα, με αληθινό ενδιαφέρον. Ήταν πρώτη αυτή παράδειγμα για όλα αυτά που δίδασκε. Μας έμαθε να ξαναδούμε τον εαυτό μας ως εκπαιδευτικούς, να πιστέψουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε, να εξελιχθούμε, να προσφέρουμε κάτι καλύτερο στους μαθητές μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω προσωπικά για τον τρόπο που μας μετασχηματίσατε. Γιατί ήσασταν πάντα κοντά μας. Γιατί μας μάθατε τι σημαίνει συνεργατική μάθηση, τι σημαίνει ομάδα. Γιατί μας μάθατε να μην φοβόμαστε να κάνουμε λάθος. Γιατί είναι ένας άνθρωπος με ενσυναίσθηση και κατανόηση, γιατί είναι μια καθηγήτρια η οποία σχεδίωσε πάρα πολύ όμορφες δραστηριότητες, διαφορετικές, ιδιαίτερες και με αυτόν τον τρόπο μπόρεσε να εξητάρει το ενδιαφέρον μου για συμμετοχή στα μαθήματά της. Και κάτι που εγώ θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι άλλαξε για μένα προσωπικά
την εικόνα που είχα για τους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι συνήθως ήταν οι αυθεντίες της τάξης. Και μέσα από αυτό το μεταπτυχιακό κατάλαβα πως ένας εκπαιδευτικός μπορεί να μεταβιβάσει όποιες πληροφορίες χρειάζεται στους μαθητές, ενώ ταυτόχρονα είναι δίπλα τους, τους παρακινεί να κάνουν καινούργια πράγματα, να ερευνήσουν, να κάνουν λάθος, χωρίς αυτό να σημαίνει πως έχουν κάνει κάτι κακό και μπορεί να καθορίσει την προσωπικότητά τους ή την πορεία τους. Το βραβείο της καλύτερης καθηγήτριας απονέμεται στην κυρία Μαρία επειδή ήταν εκεί για εμάς όποτε τη χρειαζόμασταν και μας πρόσφερε πολύ μεγάλη βοήθεια σε όλο αυτό το επικοδομητικό ταξίδι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη σας τη βοήθεια. Το βραβείο καλύτερης καθηγήτριας δίνεται στην κυρία Μαρία Φραγκάκη γιατί μας έκανε να συνειδητοποιήσουμε πως η κατάκτηση της γνώσης δεν είναι μοναχικό ταξίδι, αλλά μπορεί να επιτευχθεί με σωματικότητα και συνεργασία. Δίνεται επίσης γιατί μας έκανε να νιώσουμε πως είμαστε μέλη μιας μεγάλης οικογένειας. Ευχαριστούμε για όλα, κυρία Μαρία. Το βραβείο καλύτερης δασκάλας απονέμεται στην κυρία Μαρία Φραγκάκη γιατί μας έδειξε πώς να μαθαίνουμε με διαφορετικό τρόπο, μας δίδαξε τη συνεργατική μάθηση στην πράξη και ήταν πάντα δίπλα μας για να μας υποστηρίζει και να μας καθοδηγεί. Κυρία Μαρία, για μένα είστε παιδαγωγός με κεφαλαία γράμματα. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα μέσα από τις θεματικές του Πανεπιστημίου. Μου ανοίξατε ένα καινούριο κόσμο στην εκπαίδευση και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Εύχομαι τα επόμενα χρόνια να συνεχίσετε να μεταδίδετε τις γνώσεις σας με τον ίδιο ζήλο και δίνοντας την ψυχή σας αυτό που κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Γιατί πίστεψε σε εμάς πριν το κάνουμε εμείς οι ίδιοι και γιατί μέσα από τον τρόπο που μας δίδαξε μας έμαθε κάτι πολύ περισσότερο από θεωρία. Πώς ένας δάσκαλος αφήνει αποτύπωμα ζωής. Το βραβείο της καλύτερης δασκάλας δίνεται στην κυρία Μαρία γιατί αποτελεί έμπνευση για να γίνουμε κι εμείς καλύτεροι εκπαιδευτικοί. Κυρία Μαρία, αξίζετε το βραβείο της καλύτερης δασκάλας για όλα τα σπουδαία που διδάσκετε, αλλά και για τον τρόπο που τα διδάσκετε. Μας χαρίσατε απλόχερα την καλοσύνη σας, την αγάπη και την στήριξή σας σε αυτό το ταξίδι που πορευθήκαμε μαζί. Σας ευχαριστούμε για όλα, να είστε πάντα καλά. Απονεμούμε το βραβείο της καλύτερης δασκάλας στην κυρία Μαρία Φραγκάκη για την αστήριχτη αφοσίωσή της και τη βαθιά θετική της επίδραση που έχει σε κάθε μαθητή της. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Το βραβείο της καλύτερης δασκάλας δίνεται στην κυρία Μαρία γιατί μας άνοιξε καινούριους δρόμους και μας έφερε κοντά. Με αφορμή το βραβείο της εξαιρετικής διδασκαλίας, αλλά και το μουσικό ταλέντο της που πρόσφατα μας αποκάλυψε, θα ήθελα να χρησιμοποιήσω μουσικούς όρους και να απευθυνθώ στη δασκάλα μου. Μας φαντάζομαι, νιώθω πως είμαστε όλοι μια μεγάλη συμφωνική ορχήστρα και αυτή φυσικά στη θέση που της ταιριάζει απόλυτα, στο πόντιουμ ως η μαέστρος των θεματικών μας. Γιατί αυτό ακριβώς κάνει. Δεν διδάσκει απλώς, ενορχιστρώνει. Παίρνει τις νότες των ερωτήσεών μας, τις απορίες μας, τις αστοχίες μας, τους αυτοσχεδιασμούς μας και δημιουργεί κάτι αρμονικό. Ακόμα και όταν εμείς οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μπαίνουμε ως χειραφετημένοι σολίστες κάπως εκτός ρυθμού, με μια μαεστρική κίνηση μας επαναφέρει χωρίς να χάνει το τόνο της υπομονής της και σίγουρα το τέμπο του χιούμορ της. Και το πιο εντυπωσιακό, δεν χρειάστηκε ποτέ μπαγκέτα. Η ενέργεια, ο ενθουσιασμός και η αγάπη της για το αντικείμενο είναι αρκετά για να μας κάνουν να κουρδιστούμε όλοι στην ίδια συχνότητα ή και όχι μερικές φορές. Για μας λοιπόν δεν είναι μόνο μια εξαίρετη διδάσκουσα, είναι η συνθέτρια του τρόπου με τον οποίο μάθαμε να σκεφτόμαστε, να αμφισβητούμε, να δημιουργούμε. Μας καθοδήγησε, αλλά ταυτόχρονα μας άφησε και χώρο να κάνουμε το δικό μας αυτοσχεδιασμό. Και αυτό είναι προνόμιο που λίγοι εκπαιδευτικοί προσφέρουν. Το βραβείο τους για μας δεν ήταν έκπληξη, αλλά ήταν απλώς φυσική επιβράβευση ενός έργου που παίζεται εδώ και καιρό με συνέπεια, πάθος και αξεπέραστη δεξιοτεχνία. Ακόμα και με σπασμένη χορδή μας έδειξε πως μπορούμε να παίξουμε δυνατά
και μελωδικά. Σε ευχαριστώ, Μαρία Φραγκάκη. Καμέ μου λίστα και να πάμε να μπακαλήν. Άις με τώρα. Έπιασα Φραγκάκη πάλι. Κάτι σιμουνάτι πόσο δουν τα τρία πώς τα λαλούν, χειραφητικά, τεχνικά, πρακτικά. Πάντα συγχύζω τα αν πεις και ρωτήσει με. Πάλι να τα κάνω πήγες. Πάλι να συγχύστω. Δεν μπορώ πιο, Παναγία μου. Άγιβα Φραγκάκη, γι' αυτό σ' αγαπάμε. Γιατί απλά όποτε είχαμε νόσους σου τρέχαμε. Τρέχαμε να τα κάνουμε όλα σωστά για να ευχαριστούμε όχι με τον εαυτό μας αλλά και εσάς. Μας δώσες ελευθερία, αγάπη, γνώση και φωνή. Σε ευχαριστούμε. Τώρα είμαστε έτοιμοι να χαράξουμε τα δικά μας μονοπάτια. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Η Μαρία με βλέμμα που όλα καταλαβαίνει. Μας ένωσε όλους, μας έκανε ομάδα και ξέρει του καθένα μας τη δύναμη, αλλά και τη λαχτάρα. Μαρία, μας με σφωσίμα της είναι κίνηση πορεία. Όχι μόνο θεωρία, μα φωνή και φασαρία. Κι όταν χάναμε το δρόμο μέσα του άγχους στη σκιά, ήσουν πάντα εκεί να λες έλα πάμε όλα μια χαρά. Μαρία, Μαρία give us the beat. Η καρδιά της μάθησης χτυπάει μαζί σου every week. Με Habermas ρυθμό και ενέργη συμμετοχή. Μας έδωσες φωνή και γίνει τάξη μια σκηνή. Μαρία είσαι σπίθα που μας κάνει να πετάμε. Βραβείο πήρες από το Απτιδιάτη. Oh yes, τους έδειξες τι σημαίνει δάσκαλος με ψυχή. Μαρία. Μας άναψες τη φλόγα, μας πήρες σε επίπεδο ψηλό. Κάθε δραστηριότητα με σένα γίνεται φωτιά. Μας άναβες τη φλόγα, μας ανέβαζες ψηλά. Μας έκανες ομάδα μακριά απ' το εγώ. Και έγινε η συμμετοχή μας ο ρυθμός του Master Floor. Μαρία, hands up for Maria. Step left, step right, να χορέψει η παιδεία. Φωνές ενωμένες, εμπειρίες δυνατές. Εσύ μας έμαθες πως οι ομάδες γίνονται καρδιές. Maria, tonight we dance, αλλά η αλήθεια είναι μία. Ό,τι κι αν μάθαμε μαζί. Το φτάσαμε γιατί ήσουν εσύ. Η δική μας η Μαρία.